Μούχλα στον τοίχο. Αν νομίζεις πως είναι απλώς αντιαισθητική, ξανασκέψου το. Μπορεί να προκαλέσει σοβαρά προβλήματα υγείας, γι' αυτό πρέπει να την αντιμετωπίσεις άμεσα. Σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω ένα πανεύκολο, οικολογικό και αποδεδειγμένα αποτελεσματικό κόλπο. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Δες τώρα τι θα χρειαστείς. Ένα σφουγγάρι, 300 ml λευκό ξύδι, 200 ml νερό, ένα μπουκάλι ψεκασμού. Οδηγίες. Βούτυξε το σφουγγάρι στο λευκό ξύδι και με αυτό καθάρισε τα σημεία του τοίχου που υπάρχει μούχλα. Στο ψεκαστήρι διάλυσε το ξύδι με το νερό και με αυτό το διάλειμμα ψέκασε τα σημεία του τοίχου που έχει μείνει μούχλα. Άφησε να δράσει αρκετές ώρες πριν περάσει στην περιοχή με στεγνό πανί. Επανάλαβε τη διαδικασία όσες φορές χρειαστεί μέχρι να εξαφανιστεί τελείως η μούχλα. Αν η μυρωδιά του ξυδιού δεν σου είναι ευχάριστη, πρόσθεσε αρωματικό λάδι τεϊόδεντρου ή λεμονιού ή όποια άλλη μυρωδιά θέλεις. Το λευκό ξύδι σκοτώνει τα μικρόβια και τα βακτηρίδια και δεν είναι επικίνδυνο για την υγεία. Είναι το καλύτερο απολυμαντικό. Και επειδή στο κανάλι μας υπάρχουν και άλλα βίντεο σχετικά με τη μούχλα, σας προτείνω να δείτε μερικά. Οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται από κάτω στην περιγραφή.